Να σας καλωσορίσουμε στην Ιερά Μορή μας, την Ιερά Μορή του Ταξιακού, με μεγάλη μας χαρά. Πάντοτε όταν έρχεται κόσμος εδώ στη Μονή, νιώθουμε ότι το έργο μας εδώ και για τον λόγο που βρισκόμαστε έχει αξία και αυτό μας δίνει περισσότερο δύναμη. Γιατί, όπως θα καταλήξουμε και στο τέλος της
σύντομης αυτής ομιλίας μας, θα δείτε ποιο είναι το έργο των μοναχών της Μονής των Ταξιαρχών. Η Μονή ξεκινάει τη γέννησή της το 1416, όταν ο Άγιος Λεώδιος, ο Πίτος, ιδρυτής της Μονής μας, τα λείψανα είναι εδώ πέρα δεξιά μας και θα τα προσκυνήσετε, η νικάρα του και όλα που τα λείψανα, ο τάφος του είναι στο παλαιό μοναστήρι πάνω ψηλά. Αφήνει το Άγιον Όρος όπου βρέθηκε εκεί και ασκήτεψε και έμαθε την ασκητική ζωή, αλλά τα βήματά του του Πανάγιου Πνεύμα τον οδηγούν εδώ στην περιοχή της Αιγιάδειας, όπου είχε ακουστά ότι υπάρχουν διάφοροι ερημίτες, διάφοροι ασκητές που ζούσαν στις σπηλιές. Και υπήρχαν 7 μεγάλα ασκητήρια εδώ στην περιοχή γύρω-γύρω, με το μεγαλύτερο να είναι το Αρχαγγέλου Μιχαήλ, όπου σήμερα βρίσκεται η Μονή, η παλαιά Μονή. Με έδρα λοιπόν αυτό το μεγαλύτερο ασκητήριο του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, ο Άγιος Λεώδιος μαζεύει όλους τους ερημίτες, μαζεύει όλους αυτούς τους πατέρες που ζούσαν στις σπηλιές μόνοι τους και είχαν κάποια καθολικά και πηγαίνανε την Κυριακή να κάνουν λειτουργία μόνο και ιδρύει τη Μονή του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Από τότε λοιπόν το 1416 ξεκινάει η γέννηση της Μονής μας. Το 1416 λοιπόν ο Άγιος ξεκινάει, ιδρύει τη Μονή με πολλά προβλήματα. Προβλήματα τα οποία είχαν να κάνουν πρώτα απ' όλα με την εκκλησία. Βλέπετε ότι όπως τα είδατε μόλις τα πήγατε από το λεωφορείο, το μοναστήρι είναι πάνω χτισμένο στον βράχο. Εκεί φυσικά δεν υπήρχε ούτε καν το νερό. Ο Άγιος λοιπόν πήγε σε ένα ασκητήριο και ξεκίνησε να φτιάχνει τη Μονή με πολλά έτσι προβλήματα. Δεν υπήρχε νερό, δεν υπήρχαν τα υλικά. Πολύ δύσκολα μπορούσαν να μεταφερθούν τα υλικά εκεί, γιατί μην βλέπουμε τώρα που μία παρέμβαση να σας κάνω προχτές, ανεβήκαμε πάνω στο παλαιό μοναστήρι την παραμονή της Αγίας Κυριακής ξημερώνοντας και κάναμε αγρυπνία πάνω στο παλαιό μοναστήρι με τεμάχη της χάρας της Αγίας Κυριακής που έχουμε εδώ στη Μονή. Και πραγματικά, παρόλα τα μέσα που υπάρχουν σήμερα, είδαμε και νιώσαμε εμείς, και βέβαια αυτό που μας φέρνει και ενοχές. Όταν ανεβαίνουμε πάνω και λέμε ότι κουραστήκαμε ή νιώσαμε λίγο άφολα, καθόμαστε και σκεφτόμαστε και λέμε, αν εμείς τώρα με τόσες ευκολίες που έχουμε για να φτάσουμε εκεί πάνω, νιώθουμε ότι κουραστήκαμε και είναι άφολα, σκεφτόμαστε ότι την εποχή που ο Άγιος έκτιζε το μοναστήρι από το 0, χωρίς τα μέσα που έχουμε σήμερα, πόσο πιο δύσκολα ήταν. Έτσι λοιπόν ο Άγιος ξεκινάει, χτίζει το μοναστήρι, φέρνει το νερό από τις πηγές στο μοναστήρι με υδραγωγείο που υπάρχει και σώζεται μέχρι σήμερα